मैं आपको माइक पे फिर देता हूँ कि कॉम के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक प्रेस रिलीज है सफारतखाने पाकिस्तान की तरफ से 9 और 10 मुहर्रम उल हराम बरोज बुध 15 दिसंबर और जुमेरात 16 दिसंबर सफारतखाने पाकिस्तान यूनान बंद रहेगा। सब लोग नोट कर लें, 15 और 16 दिसंबर बरोज बुध और जुमेरात सफारतखाना अशूरा 9 और 10 मुहर्रम के एहतराम में बंद रहेगा। शाह साहब एक मुबारकबाद मैं भूल न जाऊं, राजा अदील साहब जो है वो हज करके तशरीफ ले आए हैं, तो उनको मुबारकबाद हमारी पूरी सोसाइटी की जानिब से। जी बिल्कुल, सर्विस की तरफ से, पाक हेलेनिक कल्चरल वेलफेयर सोसाइटी की पूरी टीम की तरफ से, रेडियो की तरफ से भी उनको बहुत बहुत मुबारक। और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको सेहत कामला दे, हिम्मत और हौसला दे, और इसी तरीके से हमें उनको पाकिस्तानी बिरादरी की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। अब हम चलते हैं, क्योंकि प्रोग्राम जिस तरह के मैंने पहले आपसे कहा कि आज सिर्फ इमिग्रेशन के हवाले से ये प्रोग्राम होगा, और हम अपने वो ऑफिस का आप मैसेज निकाल लें, एड्रेस वगैरह, क्योंकि मैं ये बताता चलूं, यूनानी जुबान में अभी मैंने बात की थी कि जो कमिंग फ्राइडे सैटरडे है वो 48 घंटे की हड़ताल है तमाम मीडिया की, प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की यूनान में। और इस सिलसिले में अभी हमें रिटर्न नोटिफिकेशन नहीं मिला, लेकिन हदायत नहीं मिली, लेकिन ये कहा जा रहा है कि हफ्ते वाले दिन आइंदा हफ्ते को प्रोग्राम नशर नहीं होंगे, रेडियो के जितने भी प्रोग्राम्स हैं वो नशर नहीं होंगे हड़ताल की वजह से। उसके बाद वाला हफ्ता जो आ रहा है वो क्रिसमस का आ रहा है, और जाहिर है कि क्रिसमस में भी जो है वो छुट्टी रहेगी, रेडियो प्रोग्राम नहीं होगा। तो ये सब नोट कर लें, और अब हम अपने ऑफिस के मुतालिक जरा इन्फॉर्म कर दें। जी, पाक हेल्थ कल्चर एंड वेलफेयर सोसाइटी का दफ्तर मेनान्द्रो 54 दूसरी मंजिल कमरा नंबर 18 आवाम की खदमात के लिए हर रोज सुबह 11 बजे से लेकर रात 9 बजे तक खुला रहता है। आपकी मुश्किलात का हल हमारा नस्बुल ऐन है। हेलेनिक उर्दू रेडियो सर्विस के लिए जो इतलात आप बहम पहुंचाना चाहते हैं, दफ्तर हैजा के औकात कार में खुद तशरीफ लाएं, या किसी भी काम के लिए आप रहनुमाई चाहते हैं, तो फोन नंबर 2114058953 पर रात तक कायम कर सकते हैं। दूर दराज इलाकों में रहने वाले फोन के अलावा फैक्स करके अपने पैगाम भी भेज सकते हैं। दफ्तर का फोन और फैक्स फिर से नोट फरमा लें, 2114058953। दफ्तर के औकात कार्य के अलावा आप फोन नंबर 6957066007 पर कैसर खान से रात कायम कर सकते हैं, और आप बराए करम बिला झिझक इस दफ्तर में आइए, आपकी सारी खिदमत जो है हम आपके लिए वहां मौजूद हैं, और इसके लिए कानूनी माशीर चाहे बेहतरीन से बेहतरीन आपकी खिदमत के लिए हाजिर है। ये बहुत बहुत शुक्रिया। अगापिति फिलिस के फिली कैलिसस मेरा के क्रोनिया पोला एरखुंदे योर्तेस क्रिस्टियना Πρωτοχρονία, όπως και αρχή του προγράμματος σας ενημερώσαμε ότι επόμενο Σαββάτο υπάρχει πιθανότητα λόγω 48 ώρες υπεργία τα μέσα μαζικής ενημερώσεις, Παρασκευή και Σαββάτο δεν θα έχουμε εκπομπές και εμείς Σαββάτο δεν θα είμαστε. Λοιπόν, όπως σας έχουμε αναγγείλει και όπως και περασμένο Σαββάτο είχαμε κοντά μας ο νομικός σύμβολος και διάσημος νομικός, ο κύριος Άρης Αρεστίδης Καλουτσάκης. Ήταν κοντά μας και συζητήσαμε, μας ενημέρωσε πλήρης για το πολιτικό άσυλο, το καινούριο προεδρικό διατάγμα και για το νόμο για την ειδική βεβαίωση. Τώρα, 7 Δεκεμβρίου, βγήκε εκύκλιο αριθμός 38, και που ήδη ενημερώθηκε, είναι λεπτομέρειες. Σήμερα θα συζητήσουμε τι λέει αυτή εκύκλιο, για ποια πράγματα θα κάνουμε κάλυψη σε όλα τα θέματα που σας απασχολούν, και επίσης ορισμένες είχα δεχτεί πολλά τηλεφωνήματα εχθές για μια εφημερίδα που γράφει κάποιος κύριος 150 ευρώ παράβολο, τους καλεί όλους για να έρθουν στο γραφείο του ότι θα τους τακτοποιήσει, και απάνω σε αυτό θα συζητήσουμε. Εγώ επικοινωνήσα στο πεύθυνο του γραφείου αυτού και αρνήθηκε ότι εμείς δεν έχουμε δώσει καμία τέτοια εξήγηση. Όποιος λέει προσωπικά δεν ευθύνεται, Pakistan Association Greece
του γραφείου του κύριου Χατζή Αφζάλ. Λοιπόν, αυτά θα τα συζητήσουμε μετά. Κύριε Καλουτσάκης, πάλι καλημέρα και καλώς ήρθατε. Πάλι κύριε, ευχαριστώ πολύ. Τα θέματα τρέχουν όπως βλέπετε. Έτσι. Ο Υπουργός μας έχει πνευδιάσει και περιμένουμε 4 χρόνια να πάρουμε κάποια έστω απόφαση. Ξαφνικά σε 10 μέρες έχουμε πολλές και ουσιαστικές δεν πάνε πολλά. Ναι, όπως είναι καλό αυτό, άργησε, αλλά είναι νομίζω έχει πολύ θετικά πράγματα, πολύ καλά που έχει λιπερωθεί πάρα πολύ κόσμος. Κύριε Καλουτσάκη, εγώ θυμάμαι, όπως θυμάστε, ήταν την περίπτωση του Αρτάκη, το τότε ναι, θέμα. Ναι. Πάρα πολλοί κόσμος είχε τέτοιες αποφάσεις χέρια τους, αλλά δεν μπορούσε να κάνει, να κινηθεί. Και αυτό ο πολιτιστικός σύνδεσμος Ελλάδας-Πακιστάν είχε πάρει πρωτοβουλία και τότε και δέχτηκε ο κύριος τότε υπουργός ο Προκόπη Παυλόπουλος και είχε δεχτεί το αίτημά μας και είχε βγάλει την διαταγή κύκλιο για να μπορέσουν μέχρι να βγουν τα δικαστήρια μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να μπουν σε διαδικασία. Το ίδιο τώρα γίνεται και αυτό εδώ πέρα. Τώρα γίνεται και πιο οργανωμένα. Πιο οργανωμένα γίνεται. Πράγματι πάρα πολύ κόσμος τότε βέβαια 2005 που ήταν νομοποίηση βέβαια δεν είχαν διευκρινήσεις οι δήμοι, οι κοινότητες όποιοι είχαν γράμμα πρεσβείας ή παράτηση άσυλο παίρνανε την απόφαση και με τα ένσημα και υπόλοιπα χαρτιά και πήγαιναν στους δήμους και δήμους δεχότανε και τους έδινε μπλε βεβαιώσεις. Και αυτοί τώρα όλοι έχουν απορριφθεί λόγω δεν είχε τα δικαιολογητικά αυτά που έπρεπε στο νομοσχέδιο. Αυτές κρεμότανε όλοι οι άνθρωποι, δεν μπορούσαν να ταξιδέψουν, δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα, ήταν στον αέρα. Τώρα με αυτή την εκκύκλιο θα μας ενημερώσετε λεπτομέρειες. Ποιους καλύπτει, ποιοι μπορούν να ωφεληθούν και ποιοι δεν μπορούν να τους εξηγήσουμε γιατί έτσι, δύο εβδομάδες δεν θα έχουμε εκπομπή. Αυτή η εκπομπή είναι χρήσιμη, θα χρησιμοποιήσουμε όλο το χρόνο αναλυτικά, λεπτομέρειες ένα-ένα για να κάνω και μεταφράση. Να πούμε εξ αρχής ότι αυτός ο νόμος προβλέπει αυτούς που είχαν κάποια σχέση με την άδεια παραμονής. Δηλαδή δεν είχαν υποβάλει αρχικά μια αίτηση. Είτε είχαν αρχική άδεια και πήγαν στην ανανέωση. Όπως επίσης και όσοι για κάποιο λόγο η περιφέρεια στη συνέχεια τους ενημέρωσε ότι τους ανακαλεί την άδεια διαμονής που τους είχε δώσει και αυτό προσθέτει πάρα πολλά άτομα. Είχαν γίνει και παρεξηγήσεις με πλαστά χαρτιά κτλ. Αυτοί καλύπτονται όλοι τώρα αυτό το νομοσχέδιο και μάλιστα λέει ο νόμος άσχετα για ποιο λόγο τυχόν είχε βγει απορριπτική, αυτά δεν μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Αυτά τα θέματα δικαστηρίων στην πορεία. Τώρα όλοι αυτοί δικαιούνται να πάρουν ειδική άδεια αυτής της νόμιμης διαμονής που λέγεται για να μπορούν και να ταξιδέψουν φυσικά, να εργαστούν, θα τα πούμε στη συνέχεια, να πάρουν αφημί, ένσημα κλπ. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι να πούμε ότι αν αυτοί κατέφυγαν στα δικαστήρια και θα το εξηγήσουμε αμέσως, πείτε εσείς. Ωραία, ωραία, ωραία. ये जो आपको फांसी निकली है इसमें बहुत अच्छी पॉजिटिव चीजें भी हैं कि वो तमाम लोग इसमें इससे फायदा उठा सकते हैं जिन लोगों ने 2005 की इमिग्रेशन में कागजात जमा करवाए हुए थे और किसी भी वजह से कोई भी कागजात जमा करवाए हुए थे और वो कागजात जो थे वो चाहे एम्बेसी के ऊपर करवाए हुए थे जमा करवाए हुए थे और उसके अलावा उनकी अपरिप्तिकी यानी रिफ्यूज की अपोफासियां निकली हैं या स्टे के ऊपर जमा करवाए हुए थे या किसी भी वजह से चाहे वो अब जो इन्होंने इस नोटिफिकेशन में लिखा है कि किसी भी वजह से उन्होंने ये कागजात जमा करवाए हुए हैं उनकी अपोफासियां निकली हुई हैं रिफ्यूज की उन तमाम को ये राइट दिया जा रहा है कि वो जिन्होंने अदालतों में केस किए हुए हैं और वो जो हैं उनको हक दिया जा रहा है कि वो अदालत में अपरिप्तिकी अपोफासी लेकर अदालत में जाएं अदालत में अपील दायर करें और जैसे ही उनको अपना स्टे ऑर्डर जिसको मैं कहता हूं प्रोसोरिनी दियाताई अनास्तोली ई अनास्तोली
από το δικαίω, πρώτο δικαίω. Ούνκο γε κόρσε γινκο μιλέγγι, ούνκο special βεβίωση ισού κι γιαγγι. Μουμπαρά εις τσίσκε και ούνονε ούνκε καγδάτ σαχίτε για νανίτε. Γε φέσλα καρνά αδάλατ κακάμε, περιφερία, δήμο, για κοί βίγιο απορριπτική απόφαση πε λεκά χώγα, ουσκα ουσε κοταλλακ νι χώγα. Ίσκα φέσλα σύρφ αδάλατ καρνέ κι μαζάζε. Ίσλι γε τσούρ δί γεί γε και που τμάμ λόγ, γιο ήταν αρσά εις εντεδάρ με θε, βούνκο γε τσάς δία γιάρα χε, και βο κέσ καρκε अपना जो है ये मसला हल करवा रहे। अब हम इनसे पूछेंगे सवाल जो आप लोगों ने किया है, मैं वही जो पिछले हफ्ते भी ये सवाल दोहराया था, लेकिन अब इस नोटिफिकेशन में अगर तफसील से लिखा हुआ है तो हम इसका जवाब आरिश कलुचा की से पूछते हैं। किरे कलुचा की पानों से हफ्ता पू इपाते तौर पर इंडी को अफ्तो इन्हें अनाफोरा अफ्ती पू ईदी ईखाने पराली अपोरिप्टिकेस के एखोने पाइसा दिकास्तीरिया। Και στα δικαστήρια αυτοί έχουν κάνει, όταν πάρουν μία αποφάση, πάνε στο δικαστήριο. Κάνουν αίτηση εκκύρωσης. Μετά αυτή την αίτηση ακυρώσεως, μόνο αυτοί που έχουν κάνει, υπάρχουν πάρα πολλοί που ήδη έχουν κάνει μόνο αίτηση ακυρώσεως. Και δεν προχωρήσανε πέρα. Δεν κάνανε τις αναστολές. Ναι, δεν κάνανε. Αυτοί ακυρώσεις αιτήσεως. Να το διευκρινίσουμε. Ναι, αυτοί μπορούνε. Ναι, η αίτηση ακύρωσης, όπως ξέρετε, γίνεται μέσα σε 60 μέρες. Από τη μέρα που ναι. πάρει στην απορριπτική. Ακριβώς. Και είναι, αν θέλετε, το μεγάλο δικαστήριο που λένε συνήθως, αυτό που θα κρίνει αν τι έγινε με την άδεια παραμονής. Ναι. Αυτά τα δικαστήρια δυστυχώς αργούν. Όπως ξέρετε, κάνουν και 3 και 4 χρόνια και 5. Στο μεταξύ λοιπόν ο νόμος, για να μην χάνεις δικαιώματα, σου δίνει το δικαίωμα οποτεδήποτε να ζητήσεις αναστολή της απορριπτικής. Δηλαδή να μην ισχύει. Ωραία. Και καταθέτεις λοιπόν στο δικαστήριο αίτηση αναστολής. Αυτό αναστολή θα κάνει δεύτερο, δηλαδή θα κάνει ακυρώσεις ναι, και μετά από αναστολή. Ένα μήνα, ξέρω εγώ. Ναι, και αμέσως, συνήθως δηλαδή. Το κάνουμε και την ίδια ώρα συνήθως. Αλλά όσοι δεν έχουν κάνει, μπορεί να κάνουν και τώρα. Δεν έχουν πρόβλημα, δεν έχει προθεσμία αναστολή. Δεν κάνεις οποτεδήποτε. Οποτεδήποτε. Αυτό ήταν σημαντικό, γιατί πήραν πάρα πολύ τηλέφωνο που δεν ήξερανε ούτε ο δικηγόρος τους δεν τους είχε πει τίποτα. Έχουν κάνει μόνο αίτηση ακυρώσεως. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει όποτε θέλει αναστολή. Δεν έχει πρόβλημα. Βέρε Βαγίο, γε εκ μπλατσά έμνοκτα θα και πούτσι λόγωνε, πόσαρε λόγωνε, γιαμπούν κο απορριπτική απόφαση φάση μιλήθη, το ούνον εσύρφ πέλη απειλ ως και εις δρχάς και χλάφκη, ή και εις δρχάς γιο απόφαση αγία, εις κο κέντσελ και αγία. Το ούς και πάντο ούνον εκουτσινικία. अब वो लोग जिन्होंने कुछ नहीं किया उनको भी अभी चांस है कि वो सेकंड स्टेज जिसको मैं स्टेयर कहता हूं वो भी अनास्तोली जो है प्रोसोरिनी दियातागी अनास्तोली वो अभी भी कर सकते हैं अपने तमाम कागजात तमाम फाइल और जो पुरानी उन्होंने है अकिरोसिस एथेसी अकिरोसिस वो साथ लेकर किसी भी वकील के पास जाए और उसको आगे केस कर सकते हैं लेबोन तो लेबोन Επειδή και η αίτηση αναστολής μπορεί να κάνει δικαστήριο και 3 χρόνια, γι' αυτόν τον λόγο ο νόμος δίνει το δικαίωμα να ζητήσει μια προσωρινή πλέον διαταγή αναστολής από τον πρόεδρο υπηρεσίας και πηγαίνουμε τα δικαιολογητικά και όταν μας δώσει αυτή την προσωρινή ο πρόεδρος, τότε δεν απελάβεται ο μετανάστης μέχρι να τελειώσει το δικαστήριο. Θα πάρει ειδική βεβαίωση. Και αυτός παίρνει ειδική βεβαίωση. Ειδική βεβαίωση. Ειδική βεβαίωση παίρνουν δηλαδή αυτοί οι οποίοι έχουν προσωρινή διαταγή στα χέρια τους. Ναι. Αυτοί οι οποίοι έχουν πάρει απόφαση στην αναστολή. Αυτοί οι δύο. Αυτοί οι δύο μόνο. Μόνο. Φυσικά θα πούμε και παρακάτω για αίτηση ακύρωσης, γιατί μπορεί να βγει απόφαση για αίτηση ακύρωση στο μεταξύ. Αχα. Και να δούμε το αν είναι δεχτή ή αν είναι, δεν είναι. Μάλιστα. Αλλά αυτό που έχει σημασία, επειδή λίγες υποθέσεις έχουν δικαστεί στην ακύρωση, εδώ υπάρχει και ένα κενό. Επειδή υπάρχει πολύ φόρτος εργασίας στα δικαστήρια, η αλήθεια είναι ότι πολλοί δικαστές αφήσαν την αίτηση αναστολής πίσω, δεν τη δικάσανε. Πολλά δικαστήρια μάλιστα, επειδή θα δικαζόταν η αίτηση ακύρωση μια καλή, συνήθως δικάζεται τώρα μαζί και αναστολή και ακύρωση πλέον. Αλλά αυτό επειδή κρατάει χρόνια, πιστεύω ότι θα πρέπει οι σύλλογοι όλοι και εμείς να πιέσουμε λίγο για τα παιδιά που δεν έχουν προσωρινή διαταγή, να πιέσουμε λίγο να δικαστούν πιο γρήγορα οι αιτήσεις αναστολής, μην τρώνε 3 και 4 χρόνια. Ναι, ναι. Ώστε αν όσοι κερδίζουν να μπουν στον νόμο.
πώς κερδίζουν την αναστολή. Ωραία, ωραία. Δηλαδή τώρα σε πρώτη με αίτηση προτίμηση δηλαδή, ναι, μπορεί να γίνει λίγο να δικαστεί και αίτηση αναστολής πιο γρήγορα. Ωραία.